Σούπερ 3, έτος 1988. Αγανάκτηση για τις φάβες που φάγαμε. Αγάπη για το τρέξιμο. Σούτια. Μοναχικός αγώνας 100 μέτρων. Αβάστακτο φορτίο από το ξύλο. Ομάδα για το μπούτσο. Λαός διαλυμένος επειδή ήταν σακατεμένος. Μπουνιές, Κλωτσιές. μαχαιριές, Βαθιά ριζωμένη η πουτσα μέσα μας. οικογενειακή μαλακία. Κίτρινος λαγός, ο μοναδικός. Αρισόλαγος, τρέχει σαν χαζός. Αρισόλαγος, άγγιγμα ψωλή, ήχος μιας κραυγής. Ο πουτάνας γιος, κολοσύλλογος. Αρισόλαγος. Σούπερ 3, έτος 2000, ως την αιωνιότητα. Απαξίωση. Οργάνωση του κόλου. Διατήρηση του Super 3 στην κορυφή των καλύτερων σπρίντερ. Δικαίωση του συνδέσμου μας. Μεγάλα επιτέγματα. Πολλά μικρά παιδιά δεν κυκλοφορούν με τη φανέλα του Άρη μας γιατί κινδυνεύουν. Στο Χαριλάο τρέχουμε. Άρη Θεέ μου, μοναδικέ μου. Κίτρινος λαγός, ο μοναδικός. Αρισόλαγος, τρέχει σαν χαζός. Αρισόλαγος. Άγγιγμα ψωλή, ήχος μιας κραυγής. Ο πουτάνας γιος, κολοσύλλογος. Αρισόλαγος. Σας έτρεξε όλη η γη μία φάπα πέφτει από ψηλά. Τώρα αύριο πάντα Είστε ανύπαρκτοι, τρέχετε πολύ. Πουτσα μια ζωή, στα ψέματα εσείς οι καλύτεροι. Αρισόλαγος. Σκατόφλωροι. Σε τσάκωσα σκουλίκι.